Είμαι ο Δημήτρης, είμαι μέλος στο γυμναστήριο του Ανδρέα Ζαχαρίου και σήμερα να πούμε δύο λόγια για το πώς ξεκίνησα και την εμπειρία μου στο γυμναστήριο. Είμαι στα 34, είχα να γυμναστώ περίπου 9 χρόνια, μιας και πριν από 9 χρόνια διαγνώστηκα με CA και δεν είχα καμία επαφή από τότε μέχρι τώρα με τη γυμναστική. Ο λόγος είναι ότι λόγω του CA έκανα κάποιες θεραπείες που με απέτρεπαν από το να κάνω γυμναστική. Όταν τελείωσα και είχα αίσιο τέλος με τον καρκίνο, αποφάσισα να ξαναξεκινήσω στη γυμναστική. Πράγμα το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Είχα βάλει πολλά περιττά κιλά. Ρωτώντας το πού να πάω και στο ποιο να απευθυνθώ, κατέληξα στον Ανδρέα τον Ζαχαρίου. Κοντά του βρήκα μια πολύ ωραία μέθοδο στο πώς δουλεύει με το γυμναστήριο του. Κατάφερα να χάσω γύρω στα 20 κιλά λίπος και να αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφο. Δυστυχώς, κάπου στο ενδιάμεσο της προπόνησης μας και του προγράμματός μας, σε έναν επανέλεγχο που έκανα για τον καρκίνο, διαγνώστηκα πάλι σε μια ήπια μορφή καρκίνο αυτή τη στιγμή, μιας και το πρόλαβα στην αρχή. Δεν σας κρύβω ότι απογοητεύτηκα και για περίπου 2 μήνες με 3 σταμάτησα και τη γυμναστική, σταμάτησα τα πάντα. Ευτυχώς ο Ανδρέας, εκτός από το γυμναστήριο που έχει και το team του, είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Κατά τη διάρκεια που σταμάτησα τη γυμναστική δεν έχασε κανένα αυτούς σε επαφή μαζί μου και ιδιαίτερα ο γυμναστής που μου έκανε, ο Κώστας, με έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνο για να μου υπενθυμίσει ότι είμαι καλά, να δει αν είμαι καλά, το τι μου συμβαίνει σαν άνθρωπος. Αφού τελείωσα με τις θεραπείες και όλα πήγαν καλά, απελπίστηκα γιατί είχα βάλει πάλι πάρα πολλά κιλά και λόγω των θεραπείων και λόγω της κακής διατροφής που έκανα και δεν ήθελα να ξεκινήσω πάλι γυμναστική. Προστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα γιατί με τράβηξε πάλι πίσω ο άνθρωπος και ένα επίσης μεγάλο ευχαριστώ στη Χριστιανά γιατί κατάφερε να πάρει έναν άνθρωπο πάνω από 80 κιλά με το 1/3 του σώματος του λίπους και να τον καταφέρει να έρθει στα σχεδόν 67 κιλά και να έχει πέσει το λίπος κάτω από 70% από ό,τι ήταν. Και επίσης προστάω μεγάλο ευχαριστώ γιατί, όπως ξαναλέω, όταν ξαναδιαγνώστηκα με καρκίνο ήταν δίπλα μου σαν άνθρωποι και σαν φίλοι πλέον και οι δυο. Οπότε ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ το team και τον Ανδρέα προσωπικά. Σας συστήνω ανεπιφύλακτα στο να έρθετε κοντά στον Ανδρέα Ζαχαρίου για μια δικιά σας σωματική αλλά και ψυχική αλλαγή.